Έχω βρει που κάνει πάρτι ο χοντρός. Νομίζω ότι θα πάρει τον θησαυρό. Τον απασχολώ για λίγο. Έλα τον μαζέψεις, μπας και γλιτώσουν οι λούνοι. Μην τον ξενυχτήσουμε, στήσου, έλα να αρχίσουμε βίντεο, πρέπει να γυρίσουμε, κρύβους μας και λύσουμε, μας και εμείς κερδίσουμε, πάμε, για να κυνηγήσουμε τα χίλια, για να διεκδικήσουμε, σήκω μην αργήσουμε. Βγαίνετε χαμένοι, να είστε πάντα προετοιμασμένοι. Email και social, πάντα να τσεκάρεις. Δεν είσαι δάκα να σκοτάρεις. Για να τους κερδίσεις και να φτάσεις στο θησαυρό. Έχω χάρισμα, έχω ταλέντο με τις λέξεις στο μοντάρισμα και λύσεις γρήφων σας το δίνω εγώ για θάρισμα. Σκληρό μαρκάρισμα και φωτιλιάρισμα και με τους γύρω πάνω κάτω τα τζαδάρισμα. Θέλουν όλοι να μας βούνε μα δεν ξέρουν που διαβούνε. Μέρος ψάχνουν να κρυφτούνε όταν λούνε. Τους ακούνε, λούνε τους και φέτος πάλι. Μ' όλους σας εμείς παρέα μια συνάντηση γιγάντων κάπως έτσι λίγο αργία. Ησυχία! Τα μέθανα καλύβια κι απ' την Τούπα στη Κοζάνη. Το γύρο της Ελλάδας σε μια νύχτα έχω κάνει. Δεν χρειάζομαι βοήθειες, τρέχω λύσεις για να βρω. Πετε μου μόνο προμήθειες να έχω κάτι να τσιμπώ. Και τα λύσω από τον γρήφο μας και κάτω στο λεπτό. Ομάδες τριγύρω πολλές, πάρα πολλές, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι καλοί σαν χωριστές, τραγουδιστές, θα ήταν ακρόζες αυτές, θα ήταν καλύτερα να μείνουν ως θεατές. Ομάδες τριγύρω πολλές, πάρα πολλές, αλλά ποτέ δεν είναι αρκετές. Είναι καλοί σαν χωριστές, τραγουδιστές, να πιο πολλές από αυτές, θα ήταν καλύτερα να μείνουν ως θεατές. Σου κάνει ρε, σήκω βάλ' το βρε, σήκω και άσε τα κουμπέ, εδώ δεν είναι καμπάρε. Σου κάνει ρε, κάτσε περιμένε, λουνί μου θέλεις αρχηγέ να πάτε σε πάρτι μας. Σου κάνει ρε, δουλειές και μπλέξες μωρέ, πως ήρθαν και μου το πάνε, πως είδαν μέσα σε κούπε. Σου κάνει ρε, σηκώτη σου βρε κόντρε, πας και γλιτώσουμε μωρέ, κάθε τιμωρή του κουρέ. Προσπαθώ να θυμηθώ πόσα χρόνια είμαστε. Πόσα? 20. Και πόσα? 20. Ποιοι είμαστε? Λούνε. Τους. Λούνε. Τους. Λούνε. Λούνε. Ναι. Ευχαριστούμε.